Σας χαιρετώ. Είμαι η Ιλιάνα Ελευθερίου, μάστερ δασκάλα της μεθόδου Θήτα και μάστερ δασκάλα της μεθόδου των ιερών ενεργοποιήσεων. Σήμερα θα σας καθοδηγήσω σε ένα διαλογισμό γείωσης, που σημαίνει να είστε σε σχέση και σε ισορροπία με την ενέργεια της μάνας γεας, ώστε να είστε στη δύναμή σας και να παίρνετε τις καλύτερες αποφάσεις για σας, αλλά και να διατηρείτε σε ισορροπία την ψυχική και σωματική σας υγεία. Καθίστε αναπαυτικά, κλείστε τα μάτια και χαλαρώστε. Φανταστείτε ότι στο κέντρο της καρδιάς σας υπάρχει μια σφαίρα που εκπέμπει λευκό φως. Αυτή είναι η δική σας συνειδητότητα. Πάρτε μια βαθιά εισπνοή και σπρώξτε τη σφαίρα να κινηθεί προς τα κάτω, μέσα από το σπόνδυλο, τη λεκάνη, τα γόνατα, και φανταστείτε ότι περνά μέσα από τα ενεργειακά κέντρα των ποδιών σας, μέσα σε ένα φωτεινό κανάλι που σας ταξιδεύει προς τα κάτω, διαπερνώντας όλα τα επίπεδα. Ταξιδεύετε προς τα κάτω, μέσα στο φωτεινό κανάλι, και φτάνετε στην καρδιά της μάνας γεας. Μέσα στο υπέροχο, λευκό ηλιδίζον φως. Επεκτείνεστε. Φανταστείτε ότι κάθε κύτταρο του σώματός σας επεκτείνεται και γίνεστε ένα με το λευκό ηλιδίζον φως στην καρδιά της μάνας γεας. Αφήστε την ενέργεια να σας συνδέσει με την ιερή χρυσή ενέργεια της καρδιάς του μεγάλου κεντρικού ηλίου. Αφήστε την να πλημμυρίσει κάθε κύτταρο του σώματός σας και να θεραπεύσει, να αποκαταστήσει και να επαναφέρει όλες σας τις ενέργειες. Αφήστε την ενέργεια να καθαρίσει, να ισορροπήσει και να ενεργοποιήσει όλα τα ενεργειακά σας κέντρα και όλα τα σώματά σας. Αφήστε την ενέργεια να σας ευθυγραμμίσει με την ψυχή σας, τον ανώτερο εαυτό σας, την ανώτερη αλήθεια σας, εμπιστοσύνη, πίστη, τον ουράνιο συγχρονισμό σας και τον σκοπό της ζωής σας. Αφήστε την ενέργεια να απελευθερώσει την αρνητική ενέργεια που βρίσκεται γύρω από την καρδιά και γύρω από την άβρα σας. Αφήστε την ενέργεια να σας ευθυγραμμίσει με τις συχνότητες σας, τις συχνότητες του σώματός σας, της μεταφυσικής, συναισθηματικής και πνευματικής σας όψης.
Νιώστε την αγάπη, την ασφάλεια, την ταλπορή της καρδιάς της μάνας Γαίας και δώστε της τις ευχαριστίες και ευγνωμοσύνη σας για όλους τους τρόπους με τους οποίους μας κρατά στη ζωή. Αφήστε την μάνα Γαία να αφαιρέσει όλα τα αρνητικά συναισθήματα, τα τραύματα, όλα τις τοξικές ενέργειες που νιώθετε στην καρδιά σας και να σας απελευθερώσει. Πάρτε την αγάπη της. Πάρτε μια βαθιά εισπνοή και σπρώξτε τη σφαίρα που εκπέμπει λευκό φως να κινηθεί προς τα πάνω, μέσα από το φωτεινό κανάλι, διαπερνώντας όλα τα επίπεδα. Φανταστείτε ότι περνά μέσα από τα πόδια, από τα γόνατά σας, τη λεκάνη, τον σπόνδυλο και καταλήγει στο πάνω μέρος της κεφαλής. Πάρτε μια βαθιά εισπνοή, φέρτε τη συνειδητότητά σας στο σώμα σας και ανοίξτε τα μάτια όταν είστε έτοιμοι.